Γεια σου ρε Σοφάκη, τι κάνεις? Γεια σου Ελένη μου. Τι κάνετε, πώς είστε? Γεια σου Λίτσα, γεια σου Δήμητρα, γεια σου Ροδούλα μου, γεια σου Τασούλα μου. Τι κάνετε, πώς είστε? Γεια σου Μαρικάκι μου, τι κάνεις αγάπη μου? Γεια σου Βασιλική μου. Γεια σου Ρεβέκα μου. Γεια σου Βάσο. Καλά, καλά είμαι, δόξα τω Θεώ. Γεια σου Αναστασία μου. Πώς να είμαι ρε Σοφία μετά το συμβάν? Μικρή καλά είμαι. Καλά, καλά και εμείς. Γεια σου Μαρινάκη μου. Α, σχόλα στο μικρούλι, Τι να κάνεις ρε Μαρικάκι μου. Πώς θα το απασχολήσεις και αυτό. Γεια σου Λίλη μου. Γεια σου Γεωργία μου. Θα σε πω τώρα. Καλά είμαστε, καλά Αναστασία είμαστε. Μαρικάκι μου, προχθές στο σχολείο, εκενώθηκε το σχολείο γιατί βρέθηκαν δύο μαθητές που είχαν, γεια σου Κατερινάκη μου, είχαν μαζί τους ναρκωτικά, μαχαίρι και όπλο. Τώρα για το όπλο δεν ξέρω, το άκουσε και η μικρή από άλλους. Ξέρετε τώρα τα παιδιά από στόμα σε στόμα τέλος πάντων τα λένε διαφορετικά. Τέλος πάντων μας στείλανε και email οι δάσκαλοι ότι δεν κινδύνευσαν ας πούμε τα παιδιά, εντάξει. Και οι ίδιοι τους κιόλα, οι δάσκαλοι μέσα ας πούμε που... Γεια σου Ρουλίτσα μου. Άστα Μαρικάκι μου και τώρα εδώ ευτυχώς έχει φύξει η κατάσταση, ναι. Ευτυχώς εδώ έχουν νόμους και σίγουρα θα έχουν συνέπειες για όλο αυτό. Δεν ξέρουμε άμα ήταν Γερμανός. Κοίταξε, σε αυτό το σχολείο ελάχιστα είναι τα Γερμανάκια. Πιο πολύ είναι από άλλες χώρες. Ναι, ναι, Μαρικάκι μου, εκβίαζαν, λέει, τα παιδιά για χρήματα και να πάρουν, λέει, τα ναρκωτικά. Προφανώς είναι μεγάλες τάξεις, γιατί μέχρι 10η τάξη είναι, τώρα μέχρι 10η τάξη, γύρω εκεί στα 17, 18, κάπου εκεί, έχει και τέτοια παιδιά δηλαδή μέσα, θέλω να πω. Επίσης και αυτά που μένουν στις ίδιες τάξεις, μπορεί να έχει και παραπάνω από 18 χρονών. Δηλαδή, νομίζω δικαιούσε να μείνει στην ίδια τάξη 2 φορές και μετά σε στέλνουν σε άλλο σχολείο, κάπως τέτοιο. Κάπως έτσι. Ναι, ναι, Μαρικάκι μου, άσε. Έχουμε και τέτοια. Βέβαια, έτσι και από τα σχόλια που διάβασα και στην Ελλάδα υπάρχει αυτό και είχαμε και εμείς ένα περιστατικό. Στην Ελλάδα, Τετάρτη Δημοτικού, είχε μαχαίρι μαζί του ένα παιδάκι και... Γεια σου, Αντρί μου, γεια σου, Κλαούντια. Οπότε παντού τα πάντα είναι, παιδιά. Είναι δύσκολα παντού. Μη σου τύχει είναι. Αν δεν σου τύχει, ρε παιδί μου... Γεια σου, Μαρία μου. Μετά την άλλη μέρα που πήγαν μαζί, εννοείται τα παιδιά φοβήθηκαν, τρομοκρατηθήκαν, πήγανε και οι γονείς, όλα τα παιδιά, ρε τα σούλα μου, όλα. Ναι, Αναστασία μου, ναι. Μη σου τύχει, Ροδούλα μου. Κλαίγαν τα παιδιά, μου είπε η κόρη μου, έκλαιγαν, ήρθαν μαζί με τους γονείς τους και προφανώς τα μικρά, ξέρετε, 5η τάξη αυτά τα παιδιά, έκλαιγαν τα παιδάκια, λέει η μαμά, και ήρθαν με τους γονείς, μιλούσαν με τους δασκάλους και τέτοια. Και αλλά πού να ήξερα να έρθω κι εγώ μαζί σου, αλλά και να ερχόμουν τι να έλεγα εγώ που δεν γνωρίζω τη γλώσσα.
τι να πω. Πάρα πολλοί ουσίες, πάρα πολλές. Ναι, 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 και στο γυμνάσιο έχει ξεφύγει η κατάσταση και στο Λύκειο και στα ΕΠΑΛ, αυτά πώς λέγονται δεν ξέρω, τα σχολεία. Έχει φύγει πάρα πολύ η κατάσταση, έχει ξεφύγει δυστυχώς. Δεν μπορείς να έχεις εμπιστοσύνη σε κανέναν. Εγώ πήγα σχολείο στη Γερμανία το 1977, είχαμε τα ίδια και χειρότερα. Να, εδώ η Ελένη. Γεια σας, καλησπέρα. Οπότε θέλει να είμαστε κοντά στα παιδιά, να τα λέμε έτσι όπως είναι και όχι πλαγίως. Έτσι όπως είναι τα... Γεια σου, Πελαγίτσα μου. Έτσι όπως είναι τα πράγματα να τα λέμε. Ναι, ναι, τα ΕΠΑΛ πάντα ήταν, ναι, το ξέρω. Κοίταξε, και στα δικά μου χρόνια υπήρχαν τότε οι ουσίες και τα τέτοια, εντάξει. Απλώς, αν είσαι κοντά στα παιδιά και μιλάς για τις ουσίες, μιλάμε έτσι, τώρα μα έχει όπλο και τι να σας πω την αλήθεια, για το όπλο εγώ τρομοκρατήθηκα πάρα πολύ. Για το μαχαίρι να σας πω όχι τόσο, αλλά για το όπλο... Γεια σου, Λενάκη μου. Από κοντά και πάντα εγώ τα παιδιά μου μαρικάκια από μικρές ηλικίες, πάντα όλα έξω από τα δόντια, για τη σεξουαλικότητα, για όλα αυτά τέλος πάντων που ανησυχούμε εμείς οι μαμάδες. Ποιος τρελός είναι δίπλα μας, έτσι ρε Κωνσταντίνα, έτσι ακριβώς, έτσι. Ναι, το μαχαίρι γίνεται όπλο, ναι, συμφωνώ. Δεν είναι στο βιντεάκι το χθεσινό, Κλάουντια. Εννοείται ότι γίνεται, αλλά δεν ξέρω, μου κόλλησε το όπλο στο μυαλό. Οπότε, κι άλλα αιχμηρά αντικείμενα, δεν είναι το μαχαίρι το όπλο. Ναι, ναι, πάρα πολύ δύσκολες εποχές και bullying πολύ έχει. Ναι, ναι, Πελαγία, άστα, αγάπη μου. Το δημοτικό δίνα στα κάγκελα καραμέλες και είπε ο Φωτάκης, εσείς έχετε ναρκωτικά, δεν θέλουμε. Ναι, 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 γεια σου Έλενα. Γεια σου Μαρία μου. Ο Γιάννης τι λέει για όλα αυτά. Να μην πάνε στο σχολείο την άλλη μέρα. Βρε, του λέω. Άντε, πες δεν πήγανε μια μέρα στο σχολείο, έτσι. Τι θα γίνει, κάθε μέρα δεν θα πηγαίνουν στο σχολείο. Είναι μη σου τύχει ο Θεός να φυλάει και τελείως υπόθεση. Εννοείται, φοβήθηκε και αυτός, δεν το συζητώ, αλλά τι να μπορείς να κάνεις διαφορετικά, όχι. Θα μου πεις και στην Ελλάδα να ήσουνα και εκεί μπορούσε να περπατάς εσύ στον δρόμο, να έρθει ένας τρελός, να σε πατήσει μια πιστολιά και άντε γεια. Ή μαχαιριά ή το οτιδήποτε. Πέρυσι στο σχολείο της κόρης μου, μαθητής είχε πάνω του μαχαίρι. Ναι, καλέ σου λέω από την Ελλάδα, Πελαγία που ζούσα εγώ, Τετάρτη Δημοτικού, παιδάκι, Τετάρτη Δημοτικού και είχε μαζί του μαχαίρι. Σοκαριστήκαμε εμείς οι γονείς. Πήγαμε, πιάσαμε τη μάνα, γιατί ήταν χωρισμένη. Πήγαμε, πιάσαμε τη μάνα και αναισθησία. Αν οι γονείς είναι ανέστητοι και δεν είναι κοντά στα παιδιά τους, τι περιμένεις άλλο να... Τι θα βγουν αυτά τα παιδιά. Επίσης, αν μεγαλώνεις παιδιά με τσαμπουκάδες, με το ένα, με το άλλο, δεν υπάρχει μέτρο στο σπίτι, περιμένεις να έχει έξω μέτρο για το bullying ή για το ένα, για το άλλο. Επίσης, που κλέβουνε, που κάνουνε, δεν ρωτάει η μάνα αυτή, πού το βρήκες αυτό, το αντικείμενο, το ρούχο, δεν ξέρω εγώ τι. Όλα αυτά μεγαλώνοντας διαμορφώνει το χαρακτήρα. Καλησπέρα σε όλους. Ναι, αυτά τα παιδιά έχουν τέτοιους γονείς, Λίλη μου. Ό,τι βλέπουν κάνουν και αυτά έτσι, πλειοψηφία έτσι, Βασιλική μου, έτσι είναι αγάπη μου. Αν δεν υπάρχει να μεγαλώσεις το παιδί σου σωστά, να είσαι κοντά στο παιδί σου, να έχεις ευσυναίσθηση, να μπαίνεις στη θέση του παιδιού σου. Η εφηβεία είναι πάρα πολύ δύσκολη. Και η εφηβεία και η προεφηβεία
Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Μέχρι τα 18, μέχρι τα 20, πόσο είναι, και το κάθε παιδί είναι και διαφορετικό. Δεν το προσέχουν, ναι, οι ξένες το ξέρουν. Όταν πηγαίναμε σχολείο 10, δεν κοροϊδεύαν ποτέ κανένας συμμαθητής μας. Οι μανάδες έχουν ευθύνη, άντε οι γονείς, και οι δύο γονείς, αλλά περισσότερο κλήρος πέφτει στη μάνα, γιατί η μάνα είναι τις περισσότερες ώρες. Γεια σου Νατάσα μου. Η μάνα είναι τις περισσότερες ώρες κοντά στο παιδί. Επίσης, τα κορίτσια στη μάνα θα ανοιχτούν πιο πολύ για σεξουαλικά θέματα και το ένα και το άλλο. Αλλά γιατί όχι και τα αγόρια. Μία γειτόνις έστειλε τα παιδιά της στα μαγαζιά να κλέβουν, ορίστε. Τι να λέμε τώρα. Σαν κοινωνία έχουμε γίνει άστα. Ζούμε δύσκολες εποχές, δυστυχώς. Και ότι λείπουν στις δουλειές και οι δύο γονείς παίζει ρόλο, βέβαια, και αυτό παίζει ρόλο. Αλλά και τι να κάνεις ρε εσύ, μπορείς να μην δεν δουλέψεις. Και εδώ ας πούμε τα ίδια. Ιδίως τα Γερμανάκια μόνο τους κυκλοφοράνε. Τα παιδιά είναι ο καθρέφτης των γονιών, έτσι Δημητρούλα μου. Είναι δύσκολο, πάρα πολύ. Να, ας πούμε, καμιά φορά συζητάμε εδώ στο live, ας πούμε, να πας για δουλειά, να κάνεις. Πού να αφήσω τα παιδιά να πάω για δουλειά. Τώρα, ας πούμε, εγώ κάθε μεσημέρι, έτσι με παίρνει λίγο ύπνος. Τώρα λείπουν τα παιδιά, είναι στο ειστήριο και δεν μπορώ να ησυχάσω, δηλαδή, αν δεν είναι τα παιδιά στο σπίτι, ρε παιδί μου. Μετά λες να πάω να δουλέψεις. Πάω να δουλέψεις, θες να δουλέψεις 8-10 ώρες. Θα είσαι έξω τα παιδιά, κάτι να συμβεί. Ένα τηλέφωνο άμεσα σε παίρνουν. Ένα αυτό που μπορείς άμα είσαι στη δουλειά να σηκώσεις τα τηλέφωνα όποτε γουστάρεις εσύ. Όχι βέβαια. Έτσι ακριβώς. Μπορντέλο έχουμε καντήσει. Έτσι Αναστασία μου, έτσι. Οπότε γενικότερα η μητρότητα είναι δύσκολη. Δεν είναι άντε γενοβολά με παιδιά πέρα από το φαγητό, από το ντύσιμο, από τη μόρφωση. Είναι και τα άλλα τα θέματα, ρε παιδί μου. Η μητρότητα δεν είναι για όλους, δυστυχώς. Θέλει να είσαι δίπλα στα παιδιά σου. Δεν μεγάλωσαν, δεν θέλουν γάλα, να αλλάξεις πάνες και δεν ξέρω τι. Και τα έχεις από κοντά σου, μεγαλώνουν, γίνονται έφηβα, βγαίνουν έξω. Να γίνεσαι κι εσύ φίλος με τα παιδιά σου, να μην είσαι αυστηρός. Γιατί όταν είσαι αυστηρός, ιδίως τα κορίτσια που λένε ας πούμε μη βάφεσαι, μην κάνεις. Εγώ θα σας πω ένα περιστατικό για την κόρη μου. Η κόρη μου θυμάστε, ήθελε make-up και τέτοια, δεν ήθελε. Τώρα μια εβδομάδα έχει και λέει, δεν θέλω εγώ να βάζω make-up, λέει, έτσι τα πηγαίνω, λέει. Λέω, Θοδώρα, ναι, λέω, εντάξει, λέω. Αν της έλεγα ότι όχι, δεν θα βάλεις make-up, όχι, δεν θα κάνεις εκείνο, θα έκαμνε το αντίθετο, θα έκαμνε. Συμφωνείτε? Το αντίθετο θα έκανε. Όταν πας κάτι, ρε παιδί μου, κόντρα σε ένα παιδί, εγώ το ξέρω και από τα δικά μου τα χρόνια. Όταν πας κόντρα σε ένα παιδί, πάντα κάνει το αντίθετο. Πάντα πρέπει να είσαι κοντά και να μπαίνεις και στη θέση του παιδιού, ρε παιδί μου, να είσαι. Ναι, δεν είναι όλοι γεννημένοι γονείς. Όχι. Και στην Κρήτη αυτό που έγινε, ναι. Τι λέει εδώ η Σταυρούλα, μας έχασα λίγο τα σχόλια τώρα αυτά διαβάζω. Δέσποινα κάτι άσχετο θα πω εγώ τώρα που το άκουσα το πρωί στην TV και μου προκάλεσε ξάφνισμα και ντροπή για τη χώρα μου. Τι έγινε ρε παιδιά, εγώ δεν ακούω ειδήσεις, δεν θέλω να ακούω. Όλοι κλέβουν, όλοι αυτοκτονούν επειδή δεν μπορούν να τα βγάλουν οικονομικά, αυτοκτονούν, δεν ξέρω εγώ γιατί, για τα οικονομικά πιο πολύ αυτοκτονούν, δεν μπορώ εγώ τέτοια. Όχι, σκότωσε γυναικοκτονίες, πώς το λένε, οικογενειακή βία μέσα στο σπίτι, δεν μπορώ εγώ να ακούω τέτοια. Κοίταξε τώρα, Σοφία μου, τα κινητά που παίζουν από 2 χρονών, και εγώ έδινα τα παιδιά μου κινητό, ρε παιδί μου, αλλά... Ναι, Βασιλική, τα ζούμε εδώ στην Κρήτη, οι μανάδες έχουν τεράστια ευθύνη και οι πολιτικοί που τους κάνουν πλάτης. Ναι,
Εμάς χθες είχαν έρθει στο σχολείο κάτι γυμνασιάκια έξω από το σχολείο και έδιναν καραμέλες και ένα παιδί από την πρώτη τάξη πήρε μία και μετά είχε καλέσει το ασθενοφόρο. Να, ορίστε. Και εμένα ο γιος μου θέλει να φύγει μόλις τελειώσει το σχολείο, μόνο στο εξωτερικό. Πώς θα το παλέψω, θα θέλει να πηγαίνω μαζί του. Κοίταξε, Αναστασία, πάντα δίνουμε το καλό για τα παιδιά μας. Παντού, ας πούμε, αν σκέφτεσαι που έχει γίνει, ας πούμε, έτσι, ζωή, σκοτωμούς και τέτοιο. Άμα είναι να σου τύχει, αγάπη μου, σου τυχαίνει και μέσα στο σπίτι σου. Περνάει κάποιος, παράδειγμα. Ένα λεπτό λίγο, Γιάννη, ωραία, ξαναεπανήλθα. Αναστασία μου, τι θα κάνεις? Κοίταξε. Θα πάει, θα δει πώς είναι η ζωή. Έλα, αγάπη μου. Ναι, μωρό μου. Και δεν μπορείς επειδή γίνονται όλα αυτά, να κάθεσαι και μέσα, να μην εξελιχθείς σαν άνθρωπος, να μην δοκιμάσεις. Δεν γίνονται. Δεν μπορούμε να προστατεύσουμε, εμείς δεν γίνεται να είμαστε συνέχεια μαζί τους. Εγώ τα σταυρώνω όταν φεύγουν. Ναι, Δήμητρε, εμένα βάζουν λαδάκι, μύρο βάζουνε. Δεν ακούμε κάτι ευχάριστο στις ειδήσεις. 5 χρόνια έχω να δω τηλεόραση. Εγώ πάρα πολλά χρόνια. Οι άδειοι τενεκέδες κάνουν το θόρυβο. Γεια σου, Διονυσία, να μιλάμε ξεκάθαρα στα παιδιά και να είμαστε δίπλα τους και να την πιστοβόμαστε. Έτσι ακριβώς ξεκάθαρα μιλάω εγώ για όλα τα θέματα στα παιδιά μου. Και με λέει εμένα ο Γιάννης, ρε, πώς μιλάς έτσι, ρε, πώς και πώς θα τα πω. Έμεσα θα τα πω. Τα έπαιρνε παιχνίδια από τον Τζάμπο και αγόραζα παράδειγμα. Κοίταξε, Σοφία, θα δούνε και εκεί. Όλα θα τα δούνε στη σημερινή εποχή που ζούμε και τότε στο COVID που ήμασταν, μέσω WebEx κάμναν πάλι με τους υπολογιστές και τα κινητά. Αυτό δεν γίνεται. Αυτό πλέον έχει γίνει μέρος της ζωής μας. Εννοείται ότι θα τα παίξεις και με παραμυθάκια και με τουβλάκια και το ένα και το άλλο, θα κάνεις και τέτοια. Αλλά μέσα σε όλα είναι και το κινητό, καλός ή κακός. Να βάλει σκουλαρίκι στο αυτή, τον άφησα μετά από 2 μήνες περίπου το έβγαλα. Όταν του πας κόντρα είναι χειρότερα. Ναι, Λιτσάκη, σου λέω. Έχει μια εβδομάδα η κόρη μου, δεν βάζει make-up. Πώς και έτσι από μέσα μου, λέω. Ξέρω εγώ το παιδί μου. Λέω, αν την έλεγα ότι όχι, δεν θα βάλεις εκεί, εκείνη εκεί θα επέμενε. Πες ναι και μετά το κόβει από μόνη της. Ένας YouTuber Γερμανός ήρθε να καθαρίσει, λέει, την Κύπρο από τα σκουπίδια, αν είναι δυνατό. Γερμανός. Από πού και ως πού? Από πού και ως πού, ρε Σταυρούλα? Δες να το πιο δύσκολο είναι να μεγαλώσεις χωρίς να έχουν κακία και φθόνο στη ψυχή τους. Θα το βγάλουν αργότερα, αν δεν μιλάς. Δεν θα πάρεις αγάπη και δεν δίνεις. Σωστό και αυτό. Σωστό. Τα παιδιά πρέπει να τα κάνεις, να τα μεγαλώσεις με αγάπη. Αν μεγαλώνουν με μίσος και για το διπλανό σου και για δεν ξέρω εγώ τι, δυστυχώς έτσι με μίσος θα μεγαλώσουν. Ναι, το βλέπεις από το ίντερνετ. Εγώ έτσι από το TikTok έτσι. Και πάλι τώρα τελευταία δεν έχω χρόνο, ούτε TikTok βλέπω. Και για την Κρήτη, εδώ τα κορίτσια προχθές μου το είπανε. Δεν ήξερα τι είχε γίνει. Γεια σου Μίνα μου, γεια σου αγάπη μου, γεια σου. Καλά είσαι? Γεια σου Έφη μου, γεια σου αγάπη μου, τι κάνεις? Γεια σου Μαρία μου, στο Ναύπλιο. Εγώ, επειδή η κόρη μου, ας πούμε, έχει διαδικτυακές φίλες, πάρα πολλές. Είναι μία από κάτω μεριά Αθήνα και πιο κάτω και λέει, επειδή ακούει ρε παιδί μου και πώς μιλάω εγώ γενικότερα στα παιδιά μου και στην κόρη μου, αχ λέει πόσο θα ήθελα λέει, να είχα λέει μαμά τη μαμά σου. Αυτό το λέει γιατί περνάει, όχι τα πάνδυνα, περνάει ας πούμε κάπως, ας πούμε το πιέζει η μητέρα του. Το παιδάκι, ας πούμε, και όταν πήγαινε και στην Ελλάδα η κόρη μου στο γυμνάσιο, γιατί είχε μαθευτεί ότι είχα YouTube και τέτοια,
Και 2-3 κορίτσια, ρε παιδί μου, γεια σου αρετούλα μου, γεια σου αγάπη μου. 2-3 κορίτσια, αχ, λέει, τι καλή που είναι η μαμά σου. Λέει, μακάρι να είχαμε, λέει, τη μαμά σου. Τώρα, για να φτάσει ένα παιδί να πει στη συμμαθήτριά του να έχω μαμά τη μαμά σου, αυτό για μένα λέει πολλά. Μάλλον είναι καταπιεσμένα τα παιδάκια αυτά που τα λένε. Γεια σου Σοφία μου, γεια σου αγάπη μου. Ναι ρε Σταυρούλα, παράξενο τώρα Γερμανός, από πού και ως πού. Έλα Χριστέ μου, δεν πάμε καλά. Και όμως και παιδιά τα ακούσαμε και αυτό, ρε τι πάθαμε στην Κύπρο, όλα θα ακουστούν, ρε τι κολο, ακριβώς. Μα είναι δυνατόν. Είναι της ηλικίας λόγια αντιδραστικά. Και αυτό όμως, ξέρεις τι Βασιλική μου, γεια σου Ντούσια μου, γεια σου αγάπη μου. Κοίταξε να δεις, μπορεί να είναι αντίδραση, αλλά ποτέ δεν λες κάτι τέτοιο. Επίσης έχω ακούσει και έχω ακούσει και πολλές φορές να λένε μαμά σε μισώ. Τέτοιες κουβέντες δεν τα λένε. Εμένα τα παιδιά μου ποτέ δεν μου έχουν πει μαμά σε μισώ, μαμά μας καταπιέζεις, μαμά δεν σε θέλω να σε βλέπω, ας πούμε, φύγε. Αυτά δεν είναι κουβέντες ρε παιδιά, από παιδιά να λένε προς τις μανάδες τους. Δεν ξέρω, εμένα πάντως, εγώ σαν δέσποινα, δεν μ' αρέσει να ακούσω από το παιδί μου δεν σε θέλω για μάνα, θέλω μια άλλη μάνα. Ή ας πούμε, μιλάμε για παιδιά, δεν μιλάμε για παιδιά τώρα 2-3 χρονών. Μιλάμε για ηλικίες από το δημοτικό, ας πούμε, να σου το πω έτσι. Αυτά τώρα δεν είναι λόγια, ρε παιδιά. Τώρα ένα παιδί να μην θέλει την ίδια του τη μάνα ή τον ίδιο του τον πατέρα. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Κάτι προϋπάρχει. Γεια σου Ρουλίτσα μου, γεια σου αγάπη μου. Κάποιες μανάδες δεν είναι κοντά στα παιδιά τους. Η μάνα σημαίνει αγάπη και αγκαλιά και λιμάνι. Βέβαια ρε Μαρικάκι μου, έτσι είναι. Γεια σου Νικολέτα μου, γεια σου Μαρία μου. Καλά είμαστε, καλά. Τα παιδιά θέλουν ελευθερία, τα παιδιά θέλουν αγάπη και ελευθερία εκεί που πρέπει για την ηλικία τους. Συμφωνώ, Μαρία νομίζω, τέλος πάντων, ξέρεις εσύ, στον Ναύπλιο. Έτσι ακριβώς, ανάλογα με την ηλικία τους και εσύ πράττεις σαν γονιός ρε παιδί μου. Τα θέλουμε στο σπίτι στρατιωτάκια, δεν έχουμε υπομονή, συμφωνώ Μαρία μου. Συμφωνώ. Κοίταξε, και εγώ ας πούμε είμαι παστρικιά με τις δουλειές, με τα τέτοια, και εγώ όταν ήταν μικρά τα μάλωνα τα παιδιά μου, αλλά μέχρι σε ένα σημείο ρε παιδί μου. Όταν δίνεις αγάπη, παίρνεις αγάπη. Ναι. Η προεφηβεία ναι, είναι δύσκολη και η εφηβεία, άστα. Δεν μιλάμε για εφηβεία, εντάξει και στην εφηβεία, αλλά μιλάμε και για 9 χρονών παιδάκι ας πούμε, να λέει δεν σε θέλω, σε μισώ. Το σε μισώ προς τους γονείς δείχνει μεγάλο συναισθηματικό κενό και έλλειψη αγάπη. Ναι, Αναστασία μου. Δεν πειράζει, Ντούσια μου. Είσαι στο γραφείο, ξέρω. Προφανώς δεν συζητούν μάνα και παιδιά, ναι. Ναι, σαν αδελφές. Εγώ φίλοι μαζί με τα παιδιά μου. Και ιδίως τώρα που τα αγόρια έχουν μπει στην εφηβεία, μιλάμε και για σεξουαλικά και με τη μικρή μιλάω. Απλώς η μικρή δεν είναι τόσο εκδηλωτική. Μιλάω και σεξουαλικά με τα παιδιά, με λέει ο Γιάννης, λέει, τι κάνεις, λέει, πώς λέει μιλάς έτσι. Γιατί, του λέω. Σήμερα έκανα 2 φαγητά, έκανα λαχανόριζο και λαχανοντολμάδες που αρέσει τη μικρή. Πρέπει να βάζουμε και όρια και όχι σε όλα, ναι. Καλά, εννοείται σε φυσιολογικά πλαίσια, Βασιλική μου. Η κουζίνα τελείωσε, τώρα θέλει να πάμε να δούμε πότε θα πάρουμε τα ντουλάπια, Σοφούλα μου. Περαστούν και αυτά και δεν έχει ο Γιάννης κενό. Ένα Σάββατο μένει και πού να πρωτοτέξει το Σάββατο. Εγώ φεύγω, πηγαίνω στο ελληνικό σχολείο, έρχομαι 12 η ώρα, να έρθω να μαγειρέψω. Κλείνουν και νωρίς τα μαγαζιά, να πάμε στο σούπερ μάρκετ, να έρθω, να τα στιδιάσω. Πότε θα πάω, σε 1 ώρα που κλείνουν τα μαγαζιά. Ναι, ωραία οι λαχανοντολμάδες είναι. Μην ακούω φαγητά με ένα γιαούρτι, είμαι και ένα τόστο λιμερά. Αχ, Ντούσια μου, αγάπη μου, θα πας σπίτι και θα φας
Ακόμη είναι νωρίς, 5:30 να έχεις ακόμα. Τι χρώμα. Άσπρα είπα ρε σοφάκι μου, αφού είναι και άσπρα και τα άλλα. Τι να πάρω. Τι να πάρω. Σάματι δεν θα πάρω. Ούτως ή άλλως, ευχαριστώ Ντούσια. Ούτως ή άλλως δεν είναι δικό μου το σπίτι για να πάρω με κάτι ακριβό. Τα φτηνά θα πάρω. Να κάνω τη δουλειά μου. Γεια σου ρε Νίνο, γεια σου αγάπη μου, τι κάνεις. Η εφηβεία Δέσποινα είναι πλήρη αποξίωση του γονέα, είναι σε φάση που περνά γρήγορα, πρέπει να περάσει μέσα στο σπίτι. Αγάπη και υπομονή, αλλήμον να βγει προς τα έξω στους άλλους. Έτσι Μαρία μου. Γεια σου Κατερίνα μου, γεια σου αγάπη μου, καλά. Γεια σου Ελενάκη μου, δεν είναι μόνο η μάνα γονιός, όταν ειδικά εργάζεται και ο πατέρας έχει μέρος ευθύνης. Ναι, λέμε Ελενάκη μου, και ο πατέρας έχει μερίδιο ευθύνης, αλλά ως συνήθως ο πατέρας λείπει τις πιο περισσότερες ώρες, ρε παιδί μου, από τη μάνα. Αλλά και ό,τι γίνει λες μάνα, δεν λες αχ πατέρα. Σωστά από τους γονείς, παρά από τους άλλους. Για το τσιγάρο, από πέρσι, από πρόπερσι που πήγαν τα παιδιά σχολείο στο γυμνάσιο, καπνίζουν όλα τα 12χρονα, καπνίζουν. Και μου το είπανε ρε παιδί μου, τα παιδιά μου, ξέρω εγώ, καπνίζουν και κάνουν, μαμά, ηλεκτρονικό καπνίζουν και τους λέω, αν θέλετε λέω να δοκιμάσετε, εγώ θα πάω να σας πάρω, δεν θα σας δώσει κάποιος άλλος, εγώ θα πάω από το περίπτερο και θα σε πάρω να δοκιμάσεις, να δοκιμάσεις, ναι, να δοκιμάσεις. Π.χ. ας πούμε λέει κόρη μου, γιατί μάμα πίνεις λέει καφέ. Λέω ρε θα είναι το νουτικό λέω είναι για μένα, λέω θες να δοκιμάσεις. Όχι, λέει, δεν θέλω να δοκιμάσω ακόμα. Α, θέλεις να δοκιμάσεις, εδώ είναι να δοκιμάσεις. Μπύρα π.χ. που πίνω. Πίνω αυτή με το 2% αλκοόλ. Γιατί πίνεις, λέει, μπύρα, γιατί το πίνεις δηλαδή, τι αισθάνεσαι, ρε παιδί μου. Της είπα, λέω, άμα θες να δοκιμάσεις, ορίστε εδώ να δοκιμάσεις. 16 χρονών η κόρη μου κοντεύει, ρε παιδί μου. Θέλω να πω, ρε παιδί μου, από μένα, εγώ να σας δώσω να δοκιμάσετε, όχι από τους φίλους, γιατί δεν ξέρεις οι φίλοι τι μπορούν να έχουν μέσα ή το οτιδήποτε. Τι ώρα κλείνουν... Ένα λεπτό. Έχουν διάλειμμα στο φροντιστήριο και με στείλανε. Τα μαγαζιά τι ώρα κλείνουν, άλλα κλείνουν 6, άλλα κλείνουν 7, μιλάμε όχι τα σούπερ μάρκετ, κλείνουν η ώρα 10. 6 ή 7 κλείνουν. Πάρα πολύ νωρίς κλείνουν. Τι να προλάβεις να κάνεις. Ναι, Σοφία μου, λευκά. Τώρα η πάγκη είναι δίχρωμη. Ναι, είναι καφέ ο πάγκος και τα άσπρα τα ντουλάπια. Ω, γεια σου Λιτσάκι μου, γεια σου αγάπη μου, τι κάνεις. Η Μόνικα ήρθε, Νίνο. Τόσο νωρίς. Ναι ρε Σοφία μου, τι και από 10 χρονών καπνίζουν ηλεκτρονικό τσιγάρο. Ναι πουλάκι μου, ναι άστα. Τώρα στην Ελλάδα δεν ξέρω τι γίνεται, αλλά προφανώς στο γυμνάσιο. Η παρέα είναι ρε παιδί μου, πως... Αλλά ναι, καπνίζουν. Μπράβο Δέσποινα, έτσι είναι το σωστό. Ναι, Μαρικάκι μου. Κακιά συνήθεια είναι Ντούσια το τσιγάρο δυστυχώς, αλλά εντάξει. Καλά είμαστε Λιτσάκι μου, εσύ αγάπη μου πως είσαι, μισή ώρα έχω που έχω ανοίξει. Και μετά αν το μάθουν Δέσποινα το τσιγαρέτ, αν το μάθουν το τσιγαρέτ, θα το κόψουν. Γιατί άμα θέλουν, άμα βγουν έξω με τις παρέες και τα τέτοια και τα έχουν κρυφά και το ίδιο είναι πάλι. Απλώς εγώ θα τους δώσω το σωστό σε εισαγωγικά. Γιατί άλλο ξέρω εγώ τι έχουν μέσα, μπορεί να έχουν χασίσια, χόρτα, πώς τα λένε αυτά. Και εδώ τα έχουν και δημόσια, όχι δημόσια, ελεύθερα τα έχουν εδώ κιόλας. Οπότε προτιμώ να το δώσω εγώ,
παρά να το μάθουν από αλλού. Με τις φίλες μου είχαμε περιέργεια να καπνίσουμε μια φορά, έγινε και καμιά μας δεν κάπνισε από τότε. Κι όμως οι ειδικοί λένε ότι πρέπει να είμαστε γονείς και όχι φίλοι. Κοίταξε πώς το λέω, επειδή Βασιλική παρεξηγούμε, δεν λέω, πώς να το πω ρε παιδί μου τώρα. Μέχρι εκεί που σε παίρνει ρε εσύ, δεν θα κάτσουν να με πούνε τώρα τα σεξουαλικά τους ή κάποια μυστικά να έχουνε. Δεν μπορώ να σου το εξηγήσω τώρα. Ναι, αρετούλα μου, μπράβο, έτσι πρέπει. Γεια σου, Φανή μου. Γεια σου, Αναστασία μου, γεια σου. Βρε, Λιτσάκι μου, σε έχουμε ζαλίσει. Άστα, με τις κότες κλείνουν, Σοφία, άστα, πουλάκι μου. Άστα. Η μητρότητα δεν είναι ταυτότητα, είναι ρόλος και όπως κάθε ρόλος πρέπει να αλλάζει και να εξελίσσεται. Γεια σου, Χρύσα μου, γεια σου, πουλάκι μου, τι κάνεις? Σταυρούλα, αν είναι να το μάθουν από ξένους, ας το μάθουν από σένα, άσε που όταν δεν το θεωρούν απαγορευμένο, δεν το εξυψώνουν κιόλας. Και στην Ελλάδα, ναι, αρετούλα μου, και στην Ελλάδα. Γεια σου, Χρήστο. Καλά, ακόμα δεν βράδιασε. Στην Αγγλία 20 λίρες το πακέτο. Κακιά συνήθεια δεν είναι το τσιγάρο, ακριβή συνήθεια είναι. Σου λείπει, Νίνο, γιατί αν θυμάμαι καλά το έχεις κόψει. Είναι η τρίτη φορά που σας βλέπω και μου αρέσουν πολύ τα live σου. Γεια σου, Έλμα. Καλώς ήρθες. Από το γυμνάσιο βγαίνουν κορίτσια συνήθως και αμέσως μέσα στο προαύλιο ανάβουν το τσιγάρο, ναι. Όπου πρέπει να είμαστε γονείς και όπου πρέπει να είμαστε φίλοι, βέβαια. Κοντά στα παιδιά μας να μας εμπιστεύονται, έτσι. Η κόρη μου τη σκέφτεται να κάνει ως επάγγελμα, δεν τους έχω ρωτήσει. Τα δύο τα μεγάλα, το μικρό ακόμα δεν. Όχι, τι με είχε πει το μικρό θέλει. Δεν θυμάμαι τι με είχε πει το μικρό. Ο μικρός θέλει να γίνει αστυνόμος. Πολιτσάι λέει θέλω να γίνω. Αχ, μια που έχεις το πρώτο boy, το λέω, θα γίνεις πολιτσάι. Τα άλλα δύο δεν ξέρουν ακόμα. Τα μεγάλα δεν έχουν αποφασίσει και πρέπει να αποφασίσουν κιόλας, γιατί εδώ από νωρίς θα κατατάσσουν τα παιδιά το τι θέλουν να αποφασίσουν. Κατάλαβα πώς το είπες. Πρώτα είσαι η μητέρα, αλλά και φίλοι σε ένα σημείο που μπορούν να συμπιστεύονται και να σου τα λένε όλα. Ναι, Βασιλική μου, αυτό λέω. Δεν λέμε να μην έχουν σέβαση και να ξέρω εγώ, ας πούμε, πώς να σου το πω τώρα, να μου λένε τα πολύ προσωπικά τους είτε σεξουαλικά τους, ας πούμε, να με μιλάνε χήμα στο κύμα, να σου το πω έτσι. Μάνα, σήμερα πήγα και αυτήν την κοπέλα, να σου το πω έτσι. Τόσο όσο ρε παιδί μου. Ένας ρόλος δεν αποκλεί τον άλλο, δηλαδή γονέας και φίλοι. Ναι, το μουσακά, η Χρύσα, ναι, εμένα μου λένε τα πάντα και τα κατάλληλα δια ανηλίκους ακόμα. Καλέ, ναι, κι εγώ, και εκείνα με λένε, αλλά κι εγώ έτσι τα μιλάω, Νίνο. Σιγά. Ο Γιάννης με βάζει λίγο κόντρα, γιατί πώς τα μιλάς έτσι τα παιδιά, κάνει τη δουλειά σου, το λέω. Λείπεις που λείπεις τόσες ώρες, ας το πάνω μου, του λέω. Γιατί ο Γιάννης είναι πάρα πολύ και παλαιών αρχών. Τα αγόρια, ξέρεις, γαμάν και δέρνουνε. Και το κορίτσι είναι έναν θα πάρει το κορίτσι. Τι θα πάρει, λέω, έναν. Το λογενάκι. Δεν ξέρεις με ποιαν έμπλεξες, το λέω. Σιγά από εδώ τον πρώτο τη Χόντα. Έκανες μία σχέση. Καλώς. Έχεις 2, 3, 5 χρόνια παράδειγμα. Δεν τέριασες. Άντε γεια, πάμε στον επόμενο. Όχι, θα την έχω μία και θα το χαραμίσω στον πρώτο τη Χόντα εκεί πέρα.
να μας εμπιστεύονται και να νιώθουν ότι καταλαβαίνουμε ότι... και ότι δεν τα κρίνουμε βέβαια για τις αποφάσεις τους. Επίσης εγώ, που λένε ρε παιδί μου, ας πούμε, που είναι η σεξουαλικότητά τους ίδια ρε παιδί μου, κοίταξε, ότι θα το έχεις καρφί, θα το έχεις μέσα σου, που είναι, ας πούμε, που έχει ιδιαιτερότητες πάνω σε αυτό το θέμα. Αλλά το παιδί μου να είναι καλά και ό,τι θέλει ας κάνει στο κρεβάτι του. 2 πιάτα. Είναι πεντανόστιμος, παιδιά μου, σακάς, τι να λέμε τώρα. Στη Γερμανία πόσο έχει το πακέτο? Έχει και με 8, έχει και με 10, με 12, έχει διάφορα. Η κόρη μου λέει ότι μέχρι και ναρκωτικά παίρνουν τα παιδιά στο σχολείο. Άντε ρε εσύ αρετούλα, τι λες, πω. Γεια σου Ειρήνη μου, καλά αγάπη μου, εσύ πώς είσαι? Αλλά όχι μέσα στο σχολείο, ναι, κατάλαβα. Γεια σου Μερόπη μου, γεια σου αγάπη μου. Ακριβώς, Λίτσα, πρέπει να τα ακούμε και να είμαστε δίπλα τους. Ναι, ναι. Έχω μάθει στα παιδιά από μικρά ότι δεν υπάρχει κανένα θέμα που να είναι ταμπού. Λέμε τα πάντα όλα. Έτσι ακριβώς, Λιτσάκι μου. Λιτσάκι μου, Λονίνο μου. Γεια σου Φωτεινή μου, γεια σου αγάπη μου. Τι κάνεις, πώς είσαι? Νίνο μου, συμφωνώ απόλυτα, αυτό είναι μεγάλη επιτυχία. Ναι, έτσι ακριβώς. Δεν υπάρχουν ταμπού. Κι εγώ είμαι αυτής της άποψης. Έτσι κι αλλιώς αγαπήμαστε. Δεσποινάκι, πολύ θα ήθελα να σε έχουν μανούλα. Ναι, Δημητρούλα, το ξέρω που το λένε πολύ αυτό. Με γλυκιά μου Μερόπη. Έτσι ακριβώς να παντρεύονται και να χωρίζουν κατευθείαν είναι καλύτερο. Ναι ρε εσύ Αναστασία, τώρα δηλαδή ας πούμε η μία μου ξαδέλφη είχε σχέση 11 χρόνια ή 10 ή 11 χρόνια, χωρίσαν. Τι πάει να πει, τι δηλαδή έπρεπε να κάνει, να τα βάψει μαύρα επειδή ήταν ο πρώτος της και να μην ξαναγνωρίσει άλλον? Αυτά είναι παμπάλαια χρόνια είναι. Δεν είπαμε να τους αλλάζεις σαν τα πουκάμισα, να είσαι αξιοπρεπέστατη και να κάνεις ας πούμε σοβαρές σχέσεις, όχι ό,τι να είναι πέρα τρέχα γύρευε και δεν ξέρω τι, τόσο όσο ρε παιδί μου. Εγώ με την κόρη μου κάναμε κόμμα όταν ήταν ανήλικη, τον μπαμπά τον είχαμε λίγο στην απέξω γιατί ήταν λιγάκι αυστηρός, όμως μεγάλος, ένα σπουδαίο κορίτσι και τώρα που είναι μεγάλη κοπέλα την καμαρώνω. Όχι, δεν καπνίζει. Χαμός γίνεται Χρύσα. Γεια σου, Γιασεμί. Γεια σου Ιωάννα μου, γεια σου αγάπη μου, τι κάνεις? Τι ζώδιο είμαι κρυός. Καλύτερα κορίτσι μου, ξενύχτησα μετά από 2 μήνες από το σπίτι. Κουτσένω λίγο, αλλά τι να κάνω. Θα περάσει και αυτό ρε Φωτεινή μου, θα περάσει σιγά σιγά, βήμα. Έτσι εδώ και το σοφάκι που είχε κάνει μία επέμβαση, έλεγε στην αρχή, δεν θα μπορέσω κύριε, δεν θα μπορέσω, και το τσουπ, τώρα μια χαρά είναι, κάνει και δουλίτσι το σοφάκι. Είσαι μικρούλης εσύ Πόκεμον, γιατί κάνετε κατάληψη? Είπαμε, είμαι κρυός. Ναι ρε Νίνο, στο Μεσαίωνα ζει ο Γιάννης, κατάλαβες. Τώρα ήρθε σιγά σιγά το πουλμανάκι. Ιωάννα, εγώ θα στολίσω αρχή Δεκεμβρίου, παρήγγειλα και το δέντρο, παρήγγειλα και άλλες μπάλες, ελπίζω να είναι σωστές μπάλες, γιατί εδώ τα μαγαζιά είναι ό,τι να είναι, δεν έχει τίποτα. Και τα περιμένω να έρθουνε. Αλλά αρχή το πρώτο Σαββατοκύριακο του Δεκεμβρίου. Πάει και εκδρομές στο σοφάκι, μπράβο, να το σοφάκι μου. Κάτω από την Έφη είναι.
Οπότε όλα φωτεινοί μου σιγά σιγά αγάπη μου θα γίνουνε. Ευχαριστώ Μερόπη, ευχαριστώ. Άνοιξε ο παιδικός σταθμός, αυτό λέω, Λιτσάκη σε λιγάκι έρχεται. Μία της φίλης μου τα είχε με κάποιον 12 χρόνια, μετά χώρισαν και παντρεύτηκε κατευθείαν ο νεαρός άλλη. Ναι ρε παιδιά, ό,τι είναι τυχερό. Αλλά... Α, Σκορπιός, Και εγώ εκεί του Αγίου Νικολάου. Ναι, το πρώτο, γιατί έχει ο μικρός 12 Δεκεμβρίου γενέθλια και πάντα ρε παιδί μου το δέντρο είναι στολισμένο. Νομίζω 7-8 πέφτει, την άλλη φορά μου το είχαν πει τα κορίτσια. Το πρώτο Σαββατοκυριακό, δηλαδή την Κυριακή, την πρώτη Κυριακή του Δεκεμβρίου. Γεια σου Γαλήνη, εμείς θα στολίσουμε το Σάββατο και αυτή η Χρύσα, γι' αυτό ήθελα πιο μετά, αλλά είδα το βίντεο της και θέλω το γρηγορότερο να στολίσουμε. Έκανε υπέρλαμπρο στολισμό και γενικότερα και το δέντρο της μ' άρεσε πάρα πολύ. Εγώ εδώ μάχη δίνω και νιώθω ότι άδειασαν τα πόδια μου. Ο Σκορπιός του 26 έτος θα είναι τυχερός. Αλήθεια, Σταυρούλα μου. Για πες για τον κρυό. Πότε θα στολίσουμε και πότε θα στολίσουμε. Και εμένα ανυπομονούν τα παιδιά, αλλά δεν θα στολίσω από τώρα. Πάρα πολύ ωραίο στολισμό έκανε η Χρύσα, ναι. Και εσύ Σκορπιός. Ρουλίτσα. Σκορπιός νομίζω τώρα δεν έχετε γενέθλια. Νομίζω πιάνει και λίγο τον Οκτώβρη και λίγο το Νοέμβρη. Το Αγίου Σπυρίδωνος, ναι, το Αγίου Σπυρίδωνος το αγόρι μου. 11 χρονών γίνεται. Πότε πέρασαν 11 χρόνια. Σήμερα πήρα ρεπό επιτέλους και πήγα λαϊκή για καφέ σούπερ μάρκετ και κρέατο που είχε 19 ευρώ το... 19 ευρώ το κιλό το μοσχάρι. Τι λες ρε σοφάκι μου. Άντε έκανες και τη βολτούλα σου, πεις και το καφεδάκι σου. Πετάς τώρα σοφάκι, πετάς αγάπη μου, έτσι μπράβο να είσαι. Γερή να είσαι πουλάκι μου. Χρύσα, η αλήθεια είναι κορίτσι μου, τόσο ήθελα και εγώ τρελαίνομαι για τα Χριστούγεννα. Η Χρύσα έχει ξεσηκώσει πολύ κόσμο, τα εγγόνια μου την είδαν και φαγώθηκαν για στολισμό. Ναι. Τοξότης είναι, ναι. Χρήσαν και έχω τελείως διαφορετικό στυλ, μόλις μπορείς και πιο πολύ η χαρά σου. Βέβαια, η χαρά είναι. Αρχές και εγώ Λιτσάκι μου, ναι. Δεν μπορώ πιο πριν. Άμπραβε, 24, ναι, Βασιλική μου. Υδροχός, καλό ζώδιο. Ωραία, δεν έχει να κάνει σχέση το ζώδιο, έχει να κάνει μέσα ο χαρακτήρας, το πώς έχεις μεγαλώσει και ο χαρακτήρας που διαμορφώνεται από μέχρι 3 χρονών, νομίζω διαμορφώνεται. 5, κάπου εκεί. Αν ακούσω για κρυό θα σου πω. Σταυρούλα. Γεια σου σοφάκι μου, γεια σου αγάπη. Εμείς φέτος θα γιορτάσουμε στην Ελλάδα, οπότε εκεί θα φτιάξουμε ένα μικρό δεντράκι και πολύ για το μικρό μου, οι άλλες είναι μεγάλες. Άντε με το καλό να πάτε στην Ελλάδα, Σόφη μου, ωραία είναι. Εγώ στολίζω το Σαββατοκύριακο πριν το Advent, αλλά φέτος είπαμε λόγω Χρύσας. Τι να κάνεις Νίνο, τα παιδιά, αχ, προηγούνται τα παιδιά. Αλλιώς θα σε έφερα να στολίσεις, πες τώρα έτσι ρε Μερόπη. Την υγεία μας να έχουμε, Λιτσάκι, ναι. Κατά τις 12, να μην... Το βαριέσαι νωρίς, 15, γλυκιά μου γατούλα από το Ότο, τα παρήγγειλα. Από 100, και είναι πανάκριβα, από 100 το δέντρο 50 ευρώ, πήρα 60 επί 1,80, δεν πήρα το 2,10, δεν το κάνω μέχρι εκεί πάνω. Δεν έχω και μέρος και θα μπουκώσει κιόλας, αφήστε. Και δεν ταιριάζει και εδώ απέναντι που θα το έχω, αλλά τι να κάνω τώρα.
Φωτεινή, αν σε θυμηθώ. Και στη Δέσποινα, αν μπορούσα να πάω, να στολίσω, θα πήγαινα. Έφτιαχνε φαγητό. Αχ, ρε Χριστέ, μακάρι να γινόταν, αγάπη μου. Τι είπε η... Προχθές έκανα το δωμάτιο του μικρού και μου είπε είναι γαμάτο. Είδες ο γιώκα σου, σοφάκι μου, α το παλικάρι σου. Και όλο το χρόνο να τα είχα στολισμένα, δεν υπήρχε περίπτωση να τα βαρυθώ. Ναι, γεια σου Αργυρούλα μου, γεια σου αγάπη μου, τι κάνεις. Πολύχρονη και για προχθές κιόλας. Τους Αγίους Ανάργυρους. Ναι, έφη αδερφή σου έτσι, Αχ, θέλω καινούριο, γι' αυτό ρωτάω. Δεν ξέρω, Φωτεινή, που είσαι, Ελλάδα ή Γερμανία. Η Γερμανία είναι το ότο. Το απόγευμα θα κάνω το εμβόλιο της γρίπης. Κάνει να σιδερώσω ή είναι βαριά το σίδερο. Γιατί καλό να μην δεν κάνεις να σιδερώσεις, μια χαρά. Γεια σου Νίκη μου, γεια σου Ζαχαρένια μου, τι κάνεις. Γιατί η Λίτσα είμαι μακριά από τη Ρόδο και δεν μπορεί να έρθει η Χρύσα να στολίσουμε. Ναι. Τρελαίνεσαι Ρουλίτσα, Όχι, ένα μήνα καλά είναι. Μετά το Αγιανιού τα ξεστολίζω και... Πάντα καλά να είσαι, Νίκη μου. Το ότο το θυμάσαι και εσύ το ότο, Αχ, είδε Σοφάκι, τόσα χρόνια περάσανε και το θυμάσαι. Σοφάκι, πώς και δεν επέλεξε ο Φωτάκη σου να έρθει στη Γερμανία και επέλεξε την Αγγλία. Θεσσαλονίκη, μία και μοναδική. Στο μεταξύ στο TikTok έβγαλαν πώς θα στολίσουν το στολισμό κάτω στην πλατεία Αριστοτέλους και λέει η κόρη μου, κοίτα μαμά πώς θα στολίσουν, λέει κάτω λέει, στην πλατεία Αριστοτέλους. Και τι να κάνω εγώ όλο τώρα, να πάμε. Ξεστολίζω δυστυχώς τη δεύτερη μέρα των φωτών, Σαλονικάρα. Ευχαριστώ Αργυρό μου, πάντα υγιέστατη να είσαι αγάπη μου. Από τον κατάλογο ψώμιζε η μάνα σου, Μπράβο Σοφάκι μου. Μουντός, ναι, μου το είπε ο μπαμπάς μου, λέει μουντός λέει σήμερα ο καιρός. Εμείς λέω εδώ έχουμε ήλιο, αλλά με δόντια, 1 βαθμό είχαμε το πρωί. Πήρα χρύσα μπέζ και λευκό με ασημί. Κρύο, ναι Σοφία, πάρα πολύ κρύο. Και εσείς εκεί κάτω έχετε. Και εδώ 1 βαθμό κοιτάω. 1 βαθμό λέω, αχ Παναγία μου. Εμείς εδώ στον Τούρμουρ 17 βαθμούς. Τι λες καλέ, 17 βαθμούς έχετε. Αχ, Φωτεινή, με είπες. 17 βαθμούς, μπράβο. Ναι, ωραία χρώματα είναι, μ' αρέσουνε. Είπαν κάτι νέο. Τα παιδιά για το γεγονός που έγινε στο σχολείο. Λιτσάκι μου, την άλλη μέρα που πήγανε, ήρθαν μαζί, λέει, και οι γονείς και τα παιδάκια κλαίγανε. Προφανώς τα πεμπτάκια, τα μικρούλια δηλαδή. Και οι γονείς ήταν, ξέρω εγώ, μέσα στο χώρο και μιλούσαν με τους δασκάλους. Οπότε, εντάξει, φοβήθηκαν. Καλά, όλοι φοβηθήκαμε, δεν το συζητώ, αλλά ήρθαν και οι γονείς. Λέω, πού να το ήξερα, να ερχόμουν κι εγώ, αλλά και να πήγαινα, αφού δεν ξέρω να μιλήσω. Εμάς Λιτσάκι, αυτό τίποτα άλλο δεν έγινε. Εμάς Λιτσάκι θα στολίσει ο Κούλης στο Σύνταγμα ή δεν έμεινε φράγο και θα κάνει οικονομία. Πώς δεν θα στολίσετε, βρε Νίνο, στην Αθήνα θα στολίσουνε. Γεια σου Δημητρούλα μου, γεια σου αγάπη μου, τι κάνεις, Φωτεινή.
Νίνο, για γιορτές και πανηγύρια έχουμε, βέβαια. Πρώτοι είμαστε. Πρώτοι. 12 βαθμούς εδώ το πρωί, αλλά μετά ανέβηκε 16-17. Ωραία είναι. Γεια σου, Ευθυμίτσα μου γλυκιά. Τι κάνεις, πουλάκι μου, πώς είσαι? Και 1 βαθμό είχαμε. Ναι, 1 βαθμό. Κρύο έχει. Καλά, τώρα πάλι τόσο θα έπεσε πάλι η θερμοκρασία. Μέχρι 13 θα έφτανε, λέει. Θα στολίσουμε τους φαντάρους, Λιτσάκι. Αν καταλαβαίνεις, λέει, τι εννοώ. Καλά, είμαι μόλις γύρισα από τα εγγονάκια. Στα εγγονάκια, Τι να κάνεις, Δημητρούλα μου. Και θα στολίσουμε και γιορτή θα κάνει και θα χορέψουμε μπουφέ, δεν ξέρω αν θα έχει. Αλήθεια, λες, το Λιτσάκι, τρολάρεις. Δόξα τω Θεώ, Δέσποινα μου, μέχρι στιγμής καλά νιώθω. Πάντα καλά να είσαι, Ευθυμίτσα μου. Γεια σου, Χαρίκλιά μου, γεια σου, αγάπη μου, τι κάνεις, πώς είσαι? Ήρθε ένας άγγελος που ερχόταν στο ξενοδοχείο που δούλευε στη Σαντορίνη, δούλευε όλη την ημέρα και του πρότεινε να έρθει Αγγλία. Έπαιρνε τότε 800 όλη μέρα, λέει. Α, ο Φωτάκης σου που δούλευε εννοείς στο ξενοδοχείο, και έτσι πήγε. Τι να κάνεις, Σοφάκι μου, τι να κάνεις. Έχεις το άλλο το παλικάρι σου. Και θα τα κάνει διακοπές, λέει η Χρύσα. Πάντα καλά να είσαι, Χαρίκλιά μου. Διότι έχω πένθος, βλέπω τα δικά σας. Να είσαι γερή, Χαρίκλιά μου, να τον θυμάσαι, να την θυμάσαι. Δεν πειράζει, αγάπη μου, συμβαίνουν κι αυτά, είναι μέσα στη ζωή. Του χρόνου πρώτα ο Θεός. Τον γνώρισα τον κύριο Αντώνη που δεν γνώριζε. Μάνα πέθανε στη γέννα. Άντε ρε, Σοφάκι μου. Γεια σου, Μαρία μου, καλά, αγάπη μου, εσύ. Θα ρέει η γαλλική σαμπάνια μέχρι και στους Ιντερβάνους σου Σύνταγμα. Χρενίνο. Αρχή Δεκεμβρίου, Σταυρούλα μου. Εσύ, αγάπη μου. Και μία φορά άρχισε να με πάρει τηλέφωνο και τον κάλεσε. Και είπε τώρα να πάρεις τη μάνα σου. Άντε ρε, Σοφία, αλήθεια. Πήρες τηλέφωνο στη δουλειά. Αχ, Ελληνίδα μάνα, αχ. Πάλι καλά που δεν σε παρεξήγησε το αφεντικό, και είπε πάρ' τη μάνα σου τηλέφωνο. Γεια σου, Γιάννη, γεια σου. Καλά, Δημητρούλα μου, καλά, αγάπη μου, εδώ. Τα συνηθισμένα. Λίτσα που μπορώ βοηθάω. Την πολύ αγαπημένη μας γραμματέα. Όχι, δεν στόλισα, αγάπη μου, ακόμα. Τον άλλο μήνα πρώτο Θεός. Μέσα στο μήνα, άντε με το καλό, Σταυρούλα μου. Κορίτσια, σας ακούω, συγχρόνως αλλάζω τα καλοκαιρινά με τα χειμωνιάτικα. Σας ερτάρει. Κάνε τη δουλίτσα σου, Λίλη μου. Μην αγχώνεσαι. Και έχει και βοηθό, βέβαια, τον Νίνο. Δεν είναι εύκολο πια, στην Αγγλία δουλεύει τις 9. Α, 9 με 9, Τι να κάνει, ρε Σοφάικι μου, τουλάχιστον έχει δουλειά και αμείβεται. Γεια σου, Χριστίνα μου, γεια σου, τι κάνει η μπεμπούλα σου. Έχουμε ακόμα μέρες, ναι. Μπράβο ρε Σταυρούλα μου, μπράβο.
τον καλύτερο, έτσι, Λιτσάκη. Ένα βιντεάκι μόνο το στολνό, εγώ προσωπικά θα το δω καμιά 200 φορές. Κοίταξε, Νίνο, επειδή έχω απογοητευτεί πάρα πολύ εδώ με τα στολίδια και με τα τέτοια, θα είναι φτωχικό. Δεν έχω βρει αυτά που θέλω, δεν έχει. Πήγα να πάρω από το αυτό, Νίνο, πήγα στο Woolworth, δεν είχε λαμπάκια, είχε θερμά. Βρήκα στο Τέντι και ήταν ένα μοναδικό με ψυχρό φωτισμό. Το πήρα και είναι σταθερό. Δεν αναβοσβήνει. Τώρα θέλω να με πάει ο Γιάννης, δεν βολεύει και οι ώρες του Γιάννη, να με πάει ή στο TEDx, σίγουρα εκεί θα έχει λαμπάκια και να πάρω και άλλα λαμπάκια. Δεν πάνε χαμένα, ρε παιδί μου, τα λαμπάκια, αλλά να πάρω και άλλα λαμπάκια που να αναβοσβήνουν, θέλω εγώ. Δεν έχει τίποτα, τι απέσια. Άστα, για τίποτα δεν είναι. Και άλλες φορές δεν τα έχουμε πει, μόνο τα χρήματα αξίζουν. Για τίποτα δεν είναι εδώ. Ούτε έχουν στυλ, ούτε τίποτα. Κάτι μαλακίες εκεί, χριστουγεννιάτικα, κάτι τέτοια. Τίποτα δεν έχει. Άστα. Καλά, καλά, Χριστινάκη μου, καλά. Δόξα τω Θεώ. Με γνώρισαν στην Αγγλία, κανόνισα άδεια να δω τη δουλειά του. Α, ωραία Σοφακίλη, λέγαν μαμά Σοφία. Έτσι. Και εδώ τα ίδια και τα ίδια με τα στολίδια. Δεν μου κάνει όρεξη να στολίσω. Άστα κι εγώ πώς και πώς τα περίμενα, Χριστινάκη. Αλλά που πηγαίνω στα μαγαζιά είναι σκέτη απογοήτευση και... Άστα. Έχουμε πόκο, είναι μακριά, Ρουλίτσα μου. Έχουμε και άλλα μαγαζιά. Έχουμε το Μούλερ, πόκο. Αλλά είναι δίπλα στο Μπράουσβανκ. Θέλει με το λεωφορείο 1,5 ώρα να πάω. Πού, δεν μπορώ εγώ. Αχ, Αναστασία, 6 ώρα σηκώνομαι, 6 παρατέταρτο, τόσο σηκώνομαι, Αναστασία μου. Σηκώνομαι πολύ πρωί και αν έρθει και ο Γιάννης, π.χ. κατά τις 4-5, ξυπνάω και από τότε. Σήμερα ήρθε 5 η ώρα, από τις 5 η ώρα είμαι ξύπνια, δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Χάλασε ο ύπνος μου, χάζευα στο κινητό, οπότε πότε 5, πότε, ενώ άμα είναι Κυριακή ρε παιδί μου, και σηκωθώ στη μέση της νύχτας, κοιμάμαι και σηκώνομαι μετά, ας πούμε, το πολύ 8, 8.30. Αν κοιμηθώ σερί και δεν σηκωθώ... άμα δεν κοιμηθώ σερί και σηκωθώ κατά τις 4, όχι, μπερδεύτηκα τώρα. Τέλος πάντων, ούτε την Κυριακή κοιμάμαι πολύ. Όλο και κάποιος θα ανάψει τα δικά μας λαμπάκια και θα δείξουμε. Δεν δίνουν σημασία, φαίνεται. Στα Χριστούγεννα ξέρω εγώ ρε εσύ, Λίλη μου, τι να πω. Αχ, Ελλαδίτσα όμορφη, που το τζάμπο, έτσι μερόπι μου, έτσι αγάπη μου. Δεν υπάρχει φτωχικό χριστουγεννιάτικο δέντρο. Κάθε σπίτι είναι το καλύτερο, άλλο στα σπίτια δεν είναι βιτρίνες. Συμφωνώ ρε Έφη μου, αλλά το έχω κάπως αλλιώς στο μυαλό μου και δεν βρίσκω αυτά που θέλω. Οπότε με μισή καρδιά θα τους στολίσω, να σου πω την αλήθεια, για τα παιδιά. Το TEDx έχει ή Depot. Depot δεν ξέρω. TEDx έχουμε εμείς. TEDx, το λέω σωστά. Ευχαριστώ Αναστασία μου, ευχαριστώ. Όταν ρωτάω την κόρα μου αν έχουν διάφορα στη Γερμανία, αν είναι, για να τις πάω, μου λέει μαμά μου νομίζεις ότι μένω λέει στην Αφρική. Δεν έχει ρε σιλιτσάκι, έτσι ωραία μπιμπελά, έτσι... Όπως έχει το τζάμπο, ρε παιδί μου αυτό. Δεν έχει τέτοια. Είναι εδώ άχαροι άνθρωποι. Σαν τους Έλληνες κανείς εμείς τα ζούμε όλα στο έπακρο, ναι. Λίτσα, λέω, της κόσμου να σου φτιάξω κέικ να πάρεις μαζί σου το ταξίδι. Χρήζο φτιάξει και φτεδάκια φτιάξε. Αχ, Ελληνίδα, μάνα παιδί μου. Λίτσα, εδώ κάποτε στόλιζαν όλους τους δρόμους φώτα, στεράκια, τα παραμύθια, τα τελευταία χρόνια τίποτα. Ναι, Νίνο. Πω. Γιατί σηκώνουμε τέτοια ώρα. Αναστασία, σηκώνουμε, πες ότι δεν είναι. Γιατί πρώτα απ' όλα ο Γιάννης δουλεύει νύχτα και έρχεται πότε 4, πότε 5, πότε 6.
Οπότε έρχεται και κάνει φασαρία. Έρχεται και τον πιάνει λογοδιάρεια τον άνθρωπο, κατάλαβες. Μιλάει με το Μάιλο, παίζει με το Μάιλο. Ρε το λέω Χριστιανό μου, πας καλά επίτηδες το κάνεις δηλαδή. Και μετά με το που πέσει στο κρεβάτι γυρίζει πλευρό και ροχαλίζει. Εμένα όμως με έχει ξυπνήσει, π.χ. από τις 5 η ώρα. Άσε με να κοιμηθώ και μία ώρα παραπάνω, 6 ώρα που σηκώνομαι. Λοιπόν, 6 ώρα σηκώνομαι. Θέλω δεν θέλω. Σηκώνομαι 6 ώρα, σηκώνομαι. Πάω φτιάχνω καφέ. Κατά τις 6 και 4 σηκώνω τα παιδιά να ετοιμαστούν, γιατί 8 παρατέταρτο πρέπει να είναι στο σχολείο, αλλιώς η πόρτα κλείνει. Περνάει το λεωφορείο από εδώ 7 και κάτι και 8 παρά 20 είναι στο σχολείο, γι' αυτό. Σηκώνομαι τέτοια ώρα. Χρύσα μου, τις έχω πάρει ήδη φόρμα κέικ. Άλλη Ελληνίδα μάνα. Λέει μαμά για όνομα του Θεού. Το κάνω εικόνα, Χρύσα. Φέτος είπαν στο Βερολίνο δεν θα έχει χριστουγεννιάτικα αγορά γιατί το Μουσλίμ έχει Ραμαντζάν. Το Ραμαζάνι έχει. Άστο καλό, Και τι μας νοιάζει εμάς τους υπόλοιπους. Εμείς θέλουμε στολισμό. Επειδή έχουν αυτοί το Ραμαζάνι. Ρούλα σε όλο τον κεντρικό δρόμο, πέρσι είχαν 5 αστεράκια. Άντε ρε εσύ, η Λίτσα της λέω είναι ακριβά να πάρεις από το αεροδρόμιο, να φας να φτιάξω κάτι να τρώτε. Άσε μας λέει ρε ζήλ θα γίνουμε. Καλά σε λέει το παιδί ρε Χρύσα, ρε ζήλ θα γίνουμε. Φαντάζεσαι με το ταπεράκι και το κέικ, αχ Παναγία μου. Χαμός, ναι Σοφία μου, ξέρω. Και μπράβο μας ακριβώς να πάθω το κεφαλικό. Τι είπε η Ευθυμίτσα μου. Α, αυτό που είπαν για το Βερολίνο, ναι. Τι βλακίες είναι αυτά ρε Νίνο τώρα. Θα μας κόψουν και τα Χριστουγεννιάτικα, τη χαρά μας. Πού θα τα πάμε τα παιδιά μας. Τιμή μας και καμάρι μας, έτσι. Ναι ρε Δημητρούλα. Το σκέφτηκα και για τα κεφτεδάκια του. Έλα ρε. Ρε Χρύσα μου. Να τα λαμπάγια και μετά στεναχωριέσαι που δεν βρήκες. Εκνευριστικό. Μία ακόμα τρελή Ελληνίδα μάνα. Γεια σου Αναστασία μου, γεια σου αγάπη μου, τι κάνεις. Ντροπή σου Άλεξ, όχι και γύφτησα ρε Άλεξ, όχι και γύφτησα. Βέρα Θεσσαλονικιά, μήπως είσαι εσύ ο γυφτός. Άντε τώρα τσους. Τα φιλιά μου. Καλά ρε παιδιά, αφού έχουμε γεμίσει μαβάπτιστους, τι να στολίσουν, για ποιον. Έτσι ακριβώς. Ως συνήθως το απόγευμα δεν πίνω, όμως σήμερα έκανα ένα καφεδάκι, καπουτσίνο πίνω Σοφία. Και γαλλικό μου αρέσει, αλλά δεν έχω μέρος που να βάλω τη μηχανή. Κατάλαβες το τέτοιο. Έφημα να το καλοσκεφτούμε, είναι και οικονομικά. Ενέργεια. Γεια σου Ελένη μου, γεια σου. Ναι, αλλά το χριστουγεννιάτικο δώρο μια χαρά το βάζουν στην τσέπη. Πες τα ρουλίτσα. Έγινε Ευθυμίτσα μου, έγινε αγάπη μου. Όχι, δεν το κρατήσω πολύ, θα το κλείσω κι εγώ. Τώρα σε λίγο σχολάνε και τα μωρά μου. Να φανταστείς Δέσποινα κάποτε η Γερμανία ήταν τουριστικός προορισμός για το Χριστούγεννα. Το 1995 που ήρθα εγώ ήταν όνειρο, είχα πάθει σοκ από την ομορφιά. Ναι, Νίνο, ήταν τουριστικός προορισμός, έχεις δίκιο. Τώρα τα έχουν ισοπεδώσει όλα, έχουμε πολλούς... Άντε πάλι ο Γιάννης, ένα λεπτό. Αχ, ξέχασα να το πω. Τι είναι το παιδί μου αυτό. Αχ, μου το ξέχασα.
Αχ, ρε παιδιά, λίγο θα κάνω... 2 λεπτά λίγο, θα βγω και θα ξαναμπω. Όχι ακύρωση. Λοιπόν, ξαναεπανήλθα που λέμε Ελληνίδα μάνα, ο Γιάννης έρχεται. Ήρθα που λέμε Ελληνίδα μάνα, ο Γιάννης έρχεται και είναι δίπλα στο σπίτι. Και του λέω 5 και 10 σκολάνε τα παιδιά, δεν πάνε να τα πάρεις. Τρέχω να πάνε τα πάρω, λέω. Οπότε πάνε να πάρει και τα παιδιά. Να μην ταλαιπωρηθούν τα καημένα με το λεωφορείο μες στο κρύο. Ευχαριστώ Χρύσα μου για τα φωτάκια. Εγώ στο γιο μου που ζει στη Δανία έχω στείλει το στιέρα φραπεδιέρα, καφετιέρα και όταν φεύγει φαγητά και μου λέει «Μα πού πάω, άρε Διονυσία!» Έμεινα πίσω τώρα, το ξέρω. Δεν φεύγει το της Ελληνίδας μάνας. Ευθυμίτσα μου. Άντε με το καλό σοφάκι μου και στο εμβόλιο. Καλά με δεσποινάκι μου, το εδώ και εγώ σκεφτόμουν να βγάλω τη μηχανή για το γαλλικό μου αρέσει γεύση φουντούκι. Δεν έχω δοκιμάσει γεύσεις. Ωραία. Έτσι μάνα μόνο μία. Κάτσε να στείλω. Κόρη μου. Ωραία. Έστειλα. Καπουτσίνο έξω, Ανέκδοτο. Αυτοί που τρώνε το περισσότερο κέρατο είναι οι γιατροί, στρατιωτικοί και ναυτικοί. Τι δουλειά είπαμε ότι κάνετε γιατρός στο πολεμικό ναυτικό. Μέχρι ξύλο κοπήσεις έχω στείλει. Αλήθεια. Όχι ξύλο κοπήσεις. Έχουμε εδώ, έχουμε. Ναι, Λίτσα Ελληνίδα μάνα βέβαια, νομίζω ότι κάνοντας όλα αυτά προσφέρουμε στα παιδιά μας την αγάπη μας. Συμφωνώ, Διονυσία μου. Να, τώρα παράδειγμα, ρε παιδί μου, να ήταν άλλη μάνα, δεν θα σκεφτόταν έτσι. Καλά, όχι όλες οι μάνες. Δεν θα σε λέει, ας πάρουν το λεωφορείο και ας έρθουν, ρε παιδί μου. Ενώ εγώ άφησα 2 λεπτά το live, πήρα τηλέφωνο, λέω έτσι και έτσι και έτσι, τρέχω να πάνε τα πάρω, λέει. Δεν είναι όλοι για όλα, δυστυχώς. Έτσι, Λιτσάκι μου, έτσι. Έτσι, Διονυσία, μας λείπουν. Έχω 3. Καλά, εγώ στυνόμουν 2 ώρες κάτω από το παράθυρο του γραφείου της να τη δω. Άστο καλό, ρε Λιτσάκι. Ευχαριστώ και εσύ ό,τι επιθυμείς, Έλμα. Ο Μάιλο μπανιαρίστηκε το παιδί μου κιόλας. Το έκανε η μαμά του μπάνιο. Μάιλο, τι είναι το παλικάρι μου? Μάιλο, κάφτερε βάζει τώρα. Καλή συνέχεια, αγάπη μου. Θα το κλείσω κι εγώ τώρα. Φοράμε και τα ρούχα, βέβαια. Μάιλο, ποιος είναι, ήρθαν τα παιδιά? Τα παιδιά ήρθανε? Ποιος ήρθε, παλικάρι μου? Ήρθε ο μπαμπάς? Πού είναι ο μπαμπάς? Πού είναι ο μπαμπάς, αγάπη μου?
Ποιος είναι, παιδί μου? Τρέχει μέσα. Είναι κουκλάκι ζωγραφιστή. Παιδί είναι κι αυτό. Δέσποινα, θα ήθελα να σε δω με κανονικό μακιγιάζ και ίσιο μαλλί. Κοίταξε, τα ισιώνω τώρα, δεν τα ισιώνω τώρα τελευταία. Μακιγιάζ δεν κάνω ρε εσύ, να σου πω την αλήθεια. Και δεν έχω κιόλας, τα έχω πετάξει κιόλας. Ή έχω κάτι κλειστές παλέτες, γιατί μικρή τα κρατάω. Πάρα πολύ ωραίο το μπλουζάκι, ναι. Είναι κουκλάκι. Θυμάμαι στη Γερμανία μόνα τους πήγαν τα παιδιά σχολείο, μόνα τους γυρνούσαν. Ναι, μόνα τους. Κοίταξε, Σοφία και εμένα μόνα τους πάνε, αλλά από τις 12 και 4 είμαι με ένα τηλέφωνο στο χέρι. Τηλέφωνο και μηνύματα Messenger. Καλά κορίτσια, πού να δείτε πόσο δύσκολο είναι όταν είναι φοιτητής μακριά σε όλη υπόλοιπο. Ναι, ψυχή, ναι ρε χαρίκλια μου. Όχι, δεν σκέφτομαι να αλλάξω χρώμα. Ακόμη δηλαδή. Ναι, του πάει το μπλουζάκι, τα χρώματα. Ξύπναγα μόνο μου για το σχολείο και η μάνα μου σχολούσε τότε στις 12. Δύσκολα, Σοφάκι μου. Την έχουμε δει που να δεις κατά κόκκινο κραγιό, ναι. Μάιλο, όλα τα λεφτά. Το έχω ζήσει και το ζω ακόμα, ναι. Μου αρέσει όταν σε βλέπω με κραγιό. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ιωάννα μου. Εγώ έχω χάσει το σύζυγο, ο γιος μου Δανία και εγώ με ένα σκυλάκι στην Αθήνα. Γιατί δεν πας και εσύ, ρε Διονυσία, δεν ξέρω αν εργάζεσαι ή αν σε κρατάει κάτι. Ή ας πούμε αν για δουλειά, δεν ξέρω ας πούμε. Ή να πηγαίνεις να κάθεσαι εκεί έτσι 2-3 μήνες, να φεύγεις, να αλλάζεις παραστάσεις. Αλλά το απόγευμα καθάριζε σχολείο, το πρωί 3 πήγαινε. Πω ρε Σοφία, κουραστικές δουλειές έκανε η μαμά σου. Θα σε πήγαινε καταπληκτικά το ginger χρώμα στα μαλλιά. Αναστασία, ξέρεις τι είναι αυτό το ginger, το κόκκινο, αν δεν κάνω λάθος. Ποιος θα μου τα κάνει, δεν έχει εδώ όλες τις βαφές. Αυτό είναι, δεν είμαστε Ελλάδα να πηγαίνω κουμωτήρου να με τα κάνουν. Καλά κάνεις, δεν πρέπει να ξεκουράσει τη τρίχα, καλά κάνεις πιστολάκι. Ναι, Σοφία, ναι, το αφήνω έτσι που και που να ξεκουράζεται. Και εγώ το ζω, γι' αυτό το αναφέρω και είναι σε νησιό, χαρίκλια μου. Είναι δύσκολο. Κοκκινό πορτοκαλί. Κοκκινό πορτοκαλί, Ευχαριστώ. Έχω μία μεγάλη σε ηλικία μητέρα και δεν μπορούσε συνέχεια να πηγαίνω, αλλά έχει πολύ κρύο, βρε παιδί μου. Α, έχεις τη μαμά σου, ναι. Ότι έχει κρύο έχει πάρα πολύ. Η Δανία ακόμη πιο κρύο έχει. Το ξέρω. Ginger, Το ginger ξανοίγει πολύ γρήγορα, εννοείς ξεθοριάζει. Χαρίκλα, σκεφτόμαστε ότι είναι καλό για την πρόοδό τους, έτσι ρε Λιτσάκι μου. Μπορώ να ρωτήσω τη φίλη μου που είναι κομμότρα τι χρώματα βάζει για να βγει να τα κάνεις μόνη. Ναι, αλλά να υπάρχει και εδώ στη Γερμανία αυτά τα χρώματα, δεν είναι. Κόκκινο, τα βάφω και μου έλεγε η αδελφή της μάνας μου, ξέρεις ποιοι τα βάφουν κόκκινα. Άντε, το έχουμε πρίξει τώρα. Ένα λεπτό. Λιτσάκι, εγώ πηγαίνω στη δουλειά της κόρης μου και κάθομαι εκεί για να βλεπόμαστε και δεν με αφήνει να φύγω. Ορίστε. Αλλά ξεθοριάζει πολύ γρήγορα το κόκκινο, ξέρω, Λιτσάκι. Είναι δύσκολο στο εξωτερικό να τα έχεις κόκκινα τα μαλλιά σου. Ενώ στην Ελλάδα είναι διαφορετικά, βάζουν αυτές και όλα και τι βάζουν μέσα. Οπότε δύσκολο. Το κόκκινο χρώμα δηλαδή στα μαλλιά χαρακτηρίζει ποια είσαι, έλεος. Έλα, εντάξει, τότε εκείνα παλιά μυαλά, ρε, η Αναστασία μου.
Και εγώ το έχω ακούσει αυτό το πράγμα. Αλλά άλλες εποχές. Για αυτή την πρόοδο κάνουμε υπομονή, έτσι ρε Διονυσία μου, έτσι αγάπη μου. Εγώ έχω ακούσει για το ξανθό, πρώτη φορά ακούω για το κόκκινο. Βέβαια, για το κόκκινο πρώτο και για το ξανθό. Έχω ακούσει και για το ξανθό. Άστα, για το κόκκινο κραγιόν. Για όλα, τελικά όλα ενοχλούνε. Αλλά, τι να κάνεις. Το τι νιώθει η μάνα δεν αλλάζει, όχι. Όσο για το κόκκινο στα μαλλιά. Ξεκίνησαν τα τηλέφωνα που λέγαμε. Ωραία. Όσο για το κόκκινο στα μαλλιά θέλει συντήρηση και καλό κομμωτήριο. Ναι, ναι, εγώ έχω κόκκινα, αλλά έχω υπέροχη... Δαμασκηνή, ωραίο είναι και το δαμασκηνή, αλλά έχει κομμότρια. Ναι, αυτό είναι. Θέλουν συχνά βάψιμο, οπότε... Στη μόδα το δαμάσκηνο είναι, έφη μου, Ενώ οι μαυρομαλούσες, τα καλύτερα κορίτσια δηλαδή. Εντάξει, να μου λέει τέτοια. Ναι ρε Σοφία, άλλες εποχές πουλάκι μου. Καλά, τα στόματα λένε ό,τι θέλουν και πάντα θα λένε έτσι. Εμένα είναι καστανό ανοιχτό, το βάφω γιατί έχω άσπρα, γέρασα. Άστρα σταυρούλα. Το έχω χρόνια, δεν είναι φετινό. Μάλλον φέτος είναι της μόδας, ξέρω εγώ τι να πω. Έντονο. Καλά κάνεις σοφάκι μου και το έχεις έντονο. Λογαριασμό θα δώσουμε, τι θα... Πώς θα τα βάψουμε. Αυτά είναι παλαιόναρχον. Βάλε και το κραγιονάκι στο κόκκινο εκεί πέρα και... Πάω κουρευτούνε. Άστα σκυλιά Μάιλο τώρα. Ναι, τώρα θα έρθει ο μπαμπάς. Τα λευκά δεν είναι ντε και καλά ένδε. Ναι, συμφωνώ, έφη μου. Έχουν και πριν 30-35 χρονών που ασπρίζουν τα μαλλιά. Όπως και τα ρούχα, τα μπορντό είναι της μόδας. Ναι. Στην περιοχή μου με φωνάζουν η Σοφία Κοκκινομάλα. Μπράβο. Γεια σου Τζόνι, γεια σου. Ο κόσμος πάντα θα λέει δυστυχώς πάντα για κακό. Βρε και καλό να κάνεις και κακό να κάνεις, πάντα θα έχει κάτι να πει. Από μωρός στα βάσανα γέρασα, τι θα πει. Και τα λευκά μαλλιά είναι της μόδας, ναι, μ' αρέσουν και εμένα τα λευκά. Όμως να έχεις το περισσότερο τριχωτό της κεφαλής σου να είναι έτσι γκρίζο λευκά, μ' αρέσει. Δώρο μια τσάντα, δαμάσκηνο από μάγκο, τέλεια. Άντε να τη χαρείς έφη μου. Κάθε μήνα, ναι, θέλει συντήρηση. Το κόκκινο είναι... ξεθοριάζει, κάνει, θέλει να το συντηρήσει. Όχι και το ξανθό. Και το ξανθό, αλλά γενικότερα ρε παιδί μου, θέλει μια συντήρηση. Ωραίο λευκό, όμως με γκρι μέσα. Ναι, ναι, λιτσάκι, αυτό λέω. Έτσι η μαμά μου τα είχε. Λοιπόν, τέλος πάντων, θα σας κλείσω τώρα γιατί θα έρθουν τα παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πεούλα. Και θα τα ξαναπούμε. Μην δουν περιποιημένη γυναίκα. Ναι, ναι, έτσι, έφη μου, έτσι. Το καλό στο εξωτερικό. Δεν έχουν τέτοια κολλήματα. Όχι, ό,τι χρώμα, ό,τι μαλλιά, ό,τι... Ναι, έτσι ακριβώς. Δεν είναι σαν την Ελλάδα που τα έχουμε εμείς αυτά. Εδώ τίποτα. Εμένα δεν μου τα βάφει ο κομμωτής, μου λέει οι άλλοι πληρώνουν να κάνουν στα τα δικά σου και στα τα χαλάσεις. Και πολύ καλά σε λέει.
Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρεούλα. Τα φιλιά μου. Εγώ κομμότρα ήμουν κάποτε, όσο δούλευα σε κομμωτρό, έκανα όλα τα χρώματα και περμαντάν, μετά παντρέψηκα, τα άφησα στο φυσικό μου. Τα βαρέθηκες ρε εσύ τόσα χρόνια για να τα κάνεις και σίγουρα έκανες και στον εαυτό σου αλλαγές, κάποια στιγμή και μετά τα βαριέσαι. Τέλος πάντων, άντε καλό απόγευμα να έχετε, φιλιά πολλά.